Λοιπόν, τώρα να ξέρεις ότι είναι εκεί κοντά. Εκεί αριστερά του μπορεί να κάθεται. Κάνει κόλπα τώρα και καθίσει εκεί. Κάπου εκεί είναι ο λαγός. Τον αφήσουμε, αυτός θα το ψάξει καλά. Το γαζώσει, αυτός θα το ψάξει καλά εκεί. Η θηλυκιά που η αδερφή του που είχε μάθει και όπου της πετούσα πέτρα, βρε θα έμπαινε μέσα ο κόσμος να γαλούσε. Μου είχε βγάλει λαγούς έτσι. Ειδικά στους βάτσους που δεν μπαίνουν εύκολα. Ναι, μου είχε βγάλει λαγούς. Έβλεπα και τον εγγυρεύανε και έλεγα δεν γίνεται. Και μέσα στα κλαδιά, μέσα στις βάτσους. Και δεν μπαίνανε οι άλλοι. Έλεγα να σε φτιάξω εγώ. Και πιάνε μια πέτρα, τάκα την πετούσα μέσα στη γύλα. Λαγού μη άνοιγε για να μπει. Μου είχε βγάλει πολλούς λαγούς έτσι. Πολλούς λαγούς. Γι' αυτό τώρα κάνει κόλπα ο μάγκας. Κόλπα κάνει. Ναι. Έτσι πάει μπρος πίσω. Ναι, κόλπα κάνει και κάνει τους κύκλους του. Τον έχει μπερδέψει. Να, εδώ τον βγάλει. Εκεί είναι. Φέρμα ρε. Να τον. Πάει. Και τρωρί. Πάει. Μπράβο ρε Κάσπερ, είσαι πολύ μάγκας. Έτσι που σου είπα εκεί είναι. Μπράβο ρε Κάσπερ, μπράβο. Ωραία φάση ήταν. Είδες και τη φέρμα. Τους κύκλους του. Τον έχει μπερδέψει. Να, εδώ τον βγάλει. Εκεί είναι. Φέρμα ρε. Να τον. Πάει. Και τρωρί. Πάει. Μπράβο ρε Κάσπερ, είσαι πολύ μάγκας.